Και πώς γίνεται αυτό? Ποια είναι η πορεία? Μπορεί κανείς να πει, ωραία αυτά που μας είπες Πάτερ μου, αλλά πώς θα κατορθώνουμε? Τι πρέπει να κάνουμε? Νομίζω ότι όπως οι πατέρες μας παραδίδουν και μας διδάσκουν, μπορεί κανείς έτσι απλά να δει τα πράγματα κάπως πιο συστηματικά. Πώς είναι η πορεία της μετανοίας? Εις μεν το σώμα, τη σωματική εργασία, τη σωματική αρετή, την κάθαρση εκ των παθών, οφείλουμε να δώσουμε στον εαυτό μας την άσκηση, την εγκράτεια, τη σοφροσύνη, την εκκοπή των παθών μας, όλων αυτών των ασκητικών αγώνα που η Εκκλησία μας παραδίδει, ώστε το σώμα μας που είναι ναός του Αγίου Πνεύματος και ναός του Θεού να εξαγιαστεί και να γίνει πάλι καθαρό για να δεχθεί την έλευση αυτή του Χριστού. Εις δε το νου μας, λένε οι πατέρες, που είναι και το τιμόνι του σώματος, να δώσουμε δύο μεγάλα όπλα, την ανάγνωση και την προσευχή. Όταν λέμε ανάγνωση βέβαια δεν εννοούμε το αλφαβήτα. Και για να σας ξεκουράσω λίγο, όταν πήγα την πρώτη φορά στο Άγιον Όρος, πήγα σε ένα κελί το μεσημέρι εκεί που με βρήκα στις Καριές, που δεν ήξερα που να πάω. Με κάλεσα σε ένα κελάκι εκεί και μου λένε, έλα παιδί μου να φας το μεσημέρι, πού θα πας? Δεν ήξερα που ήμουν. Από πίσω από την Κύπρο. Τι κάνεις εδώ? Λέω, σπουδάζω θεολογία. Α, ωραία, μου λέει ο γέροντας, πες τα γράμματα να φάμε. Λέω, τα γράμματα, λέω το αλφαβήτα θα του πω. Νόμιζα θα πω το αλφαβητάριο, δεν είχα ξανακούσει αυτή την έκφραση. Δεν ξέρω αν το λέτε εσείς εδώ. Λέω, ποια γράμματα? Μου λέει, τα γράμματα παιδί μου, δεν ξέρεις τα γράμματα θεολόγος άνθρωπος? Λέω, δεν ξέρω αυτά τα γράμματα. Τι είναι, ποια γράμματα? Μου λέει, το Πάτερ μου πες, να φάμε, να κάνουμε το γεύμα μας. Λοιπόν, όταν λέμε ανάγνωση, και όταν λέει πατέρες ανάγνωση, δεν εννοούμε βέβαια να διαβάσουμε μια ανάγνωση όπως τα αναγνωστικά του Δημοτικού, αλλά εννοούμε τη μελέτη των λόγων του Θεού μέσα στο Άγιον Ευαγγέλιο και μέσα στα έργα των Αγίων. Για ποιο λόγο αυτό? Γιατί χρειάζεται ο νους μας να αποκτήσει κριτήρια πνευματικά, να αποβάλει τον κοσμικό τρόπο του σκέπτεστε και κρίνει τα πράγματα και να αποκτήσει τον τρόπο που έκριναν οι Άγιοι τα πράγματα. Γι' αυτό είναι σημαντικό στην Εκκλησία η κατήχηση και είναι έργο των ποιμένων να διδάσκουν τον λαό του Θεού, ώστε να αποκτήσουν οι άνθρωποι νου Χριστού και κριτήρια ευαγγελικά. Και η προσευχή, η οποία ελκύει την χάρη του Αγίου Πνεύματος που επιτελεί αυτήν την αλλαγή μέσα στον άνθρωπο. Εις δε την καρδία του ανθρώπου οφείλει κανείς, όπως λένε οι πατέρες, να δώσει τις τρεις μεγάλες αρετές: πίστης, ελπίς, αγάπη. Αρχίζει δια της πίστεως. Προχωρώντας ο άνθρωπος στη ζωή του, συναντά πολλούς πειρασμούς, πολλές δυσκολίες. Όλοι οι άνθρωποι, και αμαρτωλοί και άγιοι, και πτωχοί και πλούσιοι και μεγάλοι και μικροί, συναντούμε δυσκολίες πολλές. Διαπίστεως βαδίζομαι αυτόν τον δρόμο. Παραμένουμε πιστοί στον Θεό, ώστε η δυσκολία πολλές φορές και της φαινομενικής απουσίας του Θεού να μην μας συντρίψει. Κρατούμε της πίστεως και βαδίζουμε τον δρόμο αυτόν, επελπίδη ότι ο Θεός σίγουρα δεν μας εγκαταλείπει, και με αποκορύφωμα αυτών των δύο προηγουμένων την αγάπη του Θεού. Όταν πράγματι αγαπήσουμε τον Θεό, τότε παραμένουμε πιστοί σε Αυτόν, γιατί η σχέση μας δεν είναι σχέσεις ούτε φόβου ούτε μισθού, αλλά σχέσεις τέκνων του Θεού. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό που λέγει ο Χριστός: μάθετε απ' εμού ότι πράος ημί και ταπεινός στην καρδία, και έτσι ευρύσετε ανάπαυση της ψυχής ημών. Αυτό είναι το αποτέλεσμα, η ανάπαυση των ψυχών μας. Κάτι που σήμερα ιδιαίτερα το βιώνουμε σαν υπαρξιακή ανάγκη. Είμαστε κουρασμένοι,
Είμαστε καταθλιμμένοι σήμερα. Είμαστε ταλαιπωρημένοι. Και οι νέοι άνθρωποι ακόμα πιο πολύ. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Νομίζουμε μας λείπει το ένα, μας λείπει το άλλο. Όταν τα αποκτήσουμε καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι αυτά και πάμε σε άλλα. Λείπει αυτή η ανάπαυση. Λείπει αυτή η ξεκούραση, την οποία δίδει μόνο ο Θεός. Γιατί μόνο ο Θεός? Γιατί μόνον Αυτός μας έπλασε. Αυτός είναι ο Πατέρας μας. Χωρίς Αυτόν δεν μπορούμε να υπάρξουμε. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς τον Θεό και χωρίς τον αδελφό μας που είναι η εικόνα του Θεού. Χωρίς τον Θεό είμαστε κουρασμένοι. Είμαστε όχι απλώς κατάκοποι αλλά διαλυμένοι σαν προσωπικότητες. Αυτή η ανάπαυση λοιπόν είναι αυτό που μας δίδει το Ευαγγέλιο, αυτό που πηγάζει από την παρουσία του Χριστού, αυτό που μας είπε ο Χριστός: μάθετε απ' εμού, μάθετε από μένα, ότι έχοντας ταπείνωση και πραότητα και όλη αυτήν την παρουσία των Αγίων Αρετών ευρύσετε ανάπαυση τες ψυχές ημών. Έτσι ο άνθρωπος, αδελφοί μου, αναπαυμένος πλέον, γίνεται ισορροπημένος, δεν φοβάται, δεν ανησυχεί, δεν αγχώνεται, δεν ταλαιπωρείται, δεν κουράζεται και δεν κουράζει και τους άλλους. Δεν έχει εχθρούς, γιατί βλέπει τους πάντες ως αδελφούς του. Δεν έχει κανένα με τον οποίο δυσκολεύεται, γιατί η αγάπη του Θεού καλύπτει τους πάντες. Τελειώνω με ένα περιστατικό. Μου διηγήθηκε μια Κυπρία κοπέλα. Είχε επισκεφθεί τον αείμνηστο γέροντα Σοφρόνιο στο Έσεξ και ήθελε να βγάλει φωτογραφία μαζί του. Αλλά όπως συμβαίνει συνήθως, βλέποντας αυτή την ευκαιρία έτρεξαν κι άλλοι να είναι εκεί. Και αυτή με ευγένεια, της ανασχέτισε βέβαια, αλλά λέει: γέροντα, θέλω να σας βγάλω μόνος σας. Και της λέει ο σοφός και Άγιος Γέρον: μα δεν υπάρχω μόνος. Είναι αδύνατο να υπάρξω μόνος μου. Μόνος του είναι μόνον ο σατανάς, κανένας άλλος. Υπάρχω όταν υπάρχουν όλοι οι άλλοι άνθρωποι, και υπάρχουμε, αδελφοί μου, όταν μέσα μας υπάρχει ο Θεός Πατέρας μας. Γι' αυτό είναι ανάγκη να μάθουμε το λόγο του Σταυρού και της Αναστάσεως του Χριστού μας, με τις ευχές του Αγίου Ποιμενάρχου σας και όλων των πατέρων που πραγματικά δίδουν αυτήν τη μαρτυρία του Ευαγγελίου στην ιεράν αυτή Μητρόπολη και επαρχία και πόλη. Ευχαριστώ.